Το δικό μου το καλάμι θα το πιάσει. Θα το πιάσει. Να, τώρα πλησιάζουμε. Κοίτα που εμφανιστήκαν όλα τα ψάρια. Ωραία. Έρχεται και τα από κάτω. Κοίτα που έρχεται από κάτω. Τώρα που θα εμφανιστεί το από κάτω θα το πάρει. Κοίτα. Μπουμ. Τώρα. Κι άλλα, κοίτα, έρχονται κι άλλα από κάτω. Κι άλλα. Άλλα δύο ψάρια. Κοίτα. Βλέπω. Ένα ψάρι θα το φάει ρε παιδιά από όλα αυτά τα 50 ψάρια που είναι εκεί. Το πιασες? Ρε. Ουχου. Πάμε λίγο. Παιχτούρα. Wow. Πόσο είναι? 12 κιλά! Δεν πρέπει να το Εννοούσα πιάσεις, πόσο το φέρω. χρονών. Λες. Ναι, απλά μην κάτσεις εκεί, αλλά Πώς θα το φέρω? πιάσεις τη μανιβέλα και θα γυρίσει. Ακόμα είναι το κιλά. Φοβερή μάχη, δεν έχει ξανά... Παίρνει πολύ, σιγά. Σταθερά. Καλό ψάρι είναι εσένα. Να ξέρεις. Για να δούμε. Πόσο καλό είναι. Καλύτερο από μένα. Για να δούμε ποιος είναι πιο καλό ψάρι. Για να δούμε. Φέρνε, σιγά. Μα μου παίρνει. Δεν πειράζει. Πειράζει εμένα. Πόσο λίτσα ακόμα να έχει να έρχεται? Καμιά κάτω στη μέτρα έκανα. Τι πιστεύεις ότι είναι? Δεν είναι βλάχος. Με το κούρι, να το ψάρι Τι έρχεται. είναι. Συναγρίδα πρέπει να είναι. Συναγρίδα. Ωραία, κοίτα πώς φαίνεται. Φούσκες βγάζει. Κοίτα πώς φαίνεται. Με το κούρι. Και τώρα Συναγρίδα. Φέρε πιο κοντά λίγο. Περίμενε. Wow. Κι άλλο λίγο. Wow. Κι άλλο λίγο. Κι άλλο λίγο. Τάκ, εδώ είσαι. Χαλάρωσε, άνοιξε. Ανοίγει, σαν να πατώνει. Μπράβο, ρε. Πήγαινε λίγο πιο πίσω τώρα. Εκεί είσαι. Wow. Άτε. Α. Για πες την εμπειρία σου. Wow. Πώς φάνηκε η εμπειρία με το κούρι? Το κούρι, κοίτα το, είναι και ωραίο το κούρι. Θα το δαγκώσει 2-3 φορές, θα το διαλύσει. Wow. Μπράβο, ρε Γενσία. Εγγύηση. Είναι το γονίδιο. Βέβαια. Πάμε τη φάμε τώρα. Κοίταξε να δεις ρε παιδιά. Τι να πάμε να φάμε, ρε, κάτσε να πιάσουμε άλλη μια. Εντάξει. Πρέπει να πιάσουμε άλλη μια. Κοίτα που καρφούσαν όλα τα εκεί. Και τα μέσα και τα έξω. Μπράβο της. Ωραίο ψάρι, μπράβο ρε Γενσία. Κοίταξε τώρα εδώ. Εντάξει. Τώρα η συναγρίδα μας απελευθερώθηκε από τα βάσανα της. Rest in peace. Τα βάσανα της ζωής τελείωσαν για αυτήν πια. Κοίτα τι κάνεις τώρα. Βγάζεις τα λίπια από εδώ, τις κόβεις την ουρά. Κοιτάζεις τώρα να μαθαίνεις. Βλέπω και το λαπτικάμε. Δεν χρειάζεται. Κόβει λίγο από εδώ, κόβεις και από εδώ. Σπάς τη ραχοκοκαλιά, ωραία. Ναι. Λοιπόν, εδώ τώρα. Και ακριβώς εδώ είναι ο νοτιός μυελός που βλέπαμε. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Ναι. Και τι κάνει αυτό? Παραλύει τα νερά του ψαριού όλα. Δεν είναι ακόμα ζωντανά, έτσι δεν είναι? Απλά είναι τα Το νεύρα. νευρικό σύστημα. Wow. Κοίτα τα μάτια όλα. Και έγινε και Είναι κάτω, πάρα πολύ βλέπεις. περίεργο αυτό το πράγμα. Κοίτα πώς έγινε. Πω.